Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να τοποθετήσετε ένα σωλήνα αποχέτευσης σε στεγνοτήριο της μάρκας Bosch, ώστε να αποφύγουμε να συγκεντρώνουν τα νερά στο πορτάκι συγκέντρωσης υδάτων που έχει το στεγνοτήριο και να το αδειάζουμε μετά από κάθε χρήση. Έτσι θα φεύγει το νερό απευθείας στην αποχέτευση. Πάμε να δούμε τώρα πώς γίνεται. Ανοίγουμε το καπάκι, αυτό που σας δείχνω, πιέζοντας τα δύο κλιπ που βλέπετε προς τα κάτω. Μέσω του σωλήνα που βλέπετε, το στεγνοτήριο σπρώχνει το νερό προς τα πάνω και αποθηκεύει το νερό στο δοχείο αποθήκευσης υδάτων που κάθε φορά πρέπει να το αδειάζουμε. Θα βγάλουμε την τάπα αυτή που σας δείχνω και θα χρησιμοποιήσω ένα αλφαδολάστιχο, μιας και έχει τη διάμετρο που χρειάζομαι. Το εργοστασιακό λάστιχο που τοποθετείται κανονικά είναι αυτό που σας δείχνω με τον κωδικό που βλέπετε. Εγώ χρησιμοποιώ το αλφαδολάστιχο γιατί δεν θα το συνδέσω στην αποχέτευση, καθώς τα νερά θα πέφτουν στο έδαφος σε εξωτερικό χώρο. Σε άλλα μοντέλα θα δείτε να υπάρχει στο σημείο αυτό που σας δείχνω η εξαγωγή υδάτων και αυτό εδώ το σημείο το έχει ώστε να τοποθετείτε το λάστιχο το οποίο βγάζετε και δεν χρησιμοποιείτε, που πηγαίνει στο δοχείο αποθήκευσης υδάτων. Περνάμε το λάστιχο από το κάτω μέρος και στο πάνω μέρος στην τρύπα τοποθετούμε ένα κατσαβίδι ώστε να μας βοηθήσει να περάσουμε την άκρη. Περνάμε όλο τον σωλήνα, θα χρησιμοποιήσω ένα σφικτήρα σαν αυτό που βλέπετε. Τοποθετώ πρώτα τον σφικτήρα μέσα και στη συνέχεια τοποθετώ το λάστιχο στη θέση του μέχρι τη βάση. Σφίγγουμε το σφικτήρα με ένα κατσαβίδι ώστε να εφαρμόσει καλά και να μην χάνει νερό. Κλείνουμε το καπάκι με τον τρόπο που σας δείχνω. Απλά σπρώχνουμε προς τα μέσα ώστε να κάνουν κλικ τα δύο άγκιστρα. Μετράμε το ύψος καθώς και το πλάτος για να ανοίξουμε την τρύπα. Στη δικιά μου περίπτωση έχουμε ένα πάνελ να τρυπήσουμε. Θα υπολογίσουμε στο πλάτος και αυτό εδώ το σίδερο, το οποίο είναι 3 πόντους όπως βλέπετε. Οπότε συνολικό πλάτος θα έχουμε 13 πόντους. Ύψος τώρα δίνουμε 3 χιλιοστά παραπάνω. Εσωτερικά το λάστιχο όπως βλέπετε είναι 12 χιλιοστά. Θα χρησιμοποιήσω ένα τρυπάνι σαν αυτό που βλέπετε και θα σημειώσω 14 χιλιοστά. Ανοίγω την τρύπα μέχρι το σημείο που σημάδεψα. Θα κάνουμε το ίδιο και από την απέξω πλευρά και είμαστε έτοιμοι. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!